Πρώτη μας συνταγή για σήμερα, αυγά Φλωρεντίν, αλλά σε κυπριακή έκδοση. Το απόλυτο μπραντς, πεντανόστιμο, σε 10 λεπτά μπορείτε να φάτε σωστά και μόλις σας το απέδειξα. Στη συνέχεια θα φτιάξουμε ένα μαμαντίστικο φαγητό, χοιρινό με αγκινάρες. Το έχετε δοκιμάσει? Όχι. Απλά ακολουθήστε τις οδηγίες. Έχουμε ένα γλυκό όνειρο. Τις πιο αφράτες, μελένιες δίπλες που έχετε δοκιμάσει. Kitchen Lab με τον Άκη Πετρατζίκη. Σήμερα στις 4:30 το απόγευμα. Καλή μας όρεξη. Στον Αλφα Κύπρου.